Το βίντεο αρχίζουμε από Ιφηγένεια, συγγνώμη, από Θόδωρο. Εδώ αυτό και άλλα 7, όχι και άλλα 8. Μια χαρά είμαστε. Βαλκανικές δυνάμεις ακάθεκτες. Βούλα, το συνοικόν τείχος. Αγαπημένη, εδώ είσαι. Τα βλέπω μια χαρά. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Ξένος είναι. Άρε τα βερίκοκα. Ποιος θα τα κόψει. Σούλα. Εδώ και τα φύλλα, θα ρίξεις και σφουγγάρισε χθες. Κολοφαρδία ρε ποστιμόνος. Άλλια. Καλά ρε τα φύλλα, σε μένα τα ρίξατε όλα. Τι φούστιδες που είστε. Θωμάς. Θα ρίξει. Θωμά, μέσα είναι ρε γάμο. Τόσο καθαρά. Όπα, Γιάννης εδώ. Μια χαρά είμαστε. Molto γκίνι. Πάρα πολύ καλά. Κανέλα. Μπα, δεν είναι εδώ. Βούλα. Από βορειοδυτική πλευρά. Μανόλης. Έτσι που το φτιάχνεις ρε Μανώλη, πού να χαλάσει. Άλλος αυτός. Ρε Θανάση, δείξτε μας το κόλπο να μην έχει φύλλα το πράσινο. Να το μάθει και η Βάσο εδώ πέρα. Καλά τους είπα εγώ, μήτα, κάτι βάζετε. Μια χαρά είναι. Ντέμι, λίγο αυτό το μαύρο εδώ πέρα. Βιάζομαι ρε γαμό, δεν μπορώ να το φτιάξω τώρα. Και εδώ πέρα σκηνάκια θέλει. Δεν έχουμε ζημιές. Νίκος και Σμαρό. Wow. Ανέστηση είπαμε. Βαλκάνια. Μάκη. Ήρθες και το φτιάξες. Δεν μπορεί. Πάρα πολύ καλά. Έλενα. Εντάξει. Κιανίδης όπισθεν. Μαρία, τέλεια είσαι. Will, are you in? No. Ρε Λίλια, πού πήγες ρε. Έφυγες και φύγαν τα τροχόσπιτα στον αέρα φύγαν. Τι πράγμα είσαι γάμο. Φιλαράκι. Πάρα πολύ καλά. Λίγα φύλλα, όλα καλά. Θωμά. Εντάξει τα βλέπω. Σάββας ακλόνητος. Παντελής. Σαν να είναι, πήγε βόλτα για καφέ. Στο Βιγλί. Η Σοφία μια χαρά είναι. Δήμητρα. Σούλα. Παιδιά, η γειτονιά μας είναι εντάξει. Τώρα θα πάω μια βόλτα και το δυτικό Κολονάκι.